Βρισκόμαστε εδώ πέρα στο γήπεδο του Πανελληνίου, όπου πραγματοποιείται αυτή τη στιγμή η ομιλία του πρώην Πρωθυπουργού Γιώργη Παπανδρέου. Η προσέλευση είναι αρκετά μεγάλη. Ο πρώην Πρωθυπουργός δείχνει ευχαριστημένος. Περιμένουμε τα πρώτα στελέχη να μας δώσουν τις πρώτες δηλώσεις από στιγμή σε στιγμή. Έχει ιστορία. 50 χρόνια από τον παππού του, από τον πατέρα του, δεν θα μας προδώσει ποτέ. Εγώ λέγομαι Κώστας Ξίδης, δεν θα μας προδώσει ποτέ. Να το ξέρετε και εσείς οι δημοσιογράφοι που το παίζετε και έτσι και γιουβέτσι. Ευχαριστώ πολύ. Δύο λόγια για τη σημερινή. Ήταν εκθαμβωτικός, ήταν μοναδικός, ήταν ξεσηκωτικός, ήταν ό,τι καλύτερο έχουμε δει τα τελευταία χρόνια από τον Γιώργο. Πιστεύετε ότι το κίνημα θα μπει στη Βουλή παρά τις δημοσκοπήσεις? Είμαι σίγουρη. Ευχαριστούμε, κορίτσι. Πώς είναι?